Δεν υπάρχει τίποτα πιο απογοητευτικό από το να πηγαίνεις με ενθουσιασμό να δεις ένα οποροφόρο δέντρο και να βρίσκεις τα φύλλα του γεμάτα με αφίδες, τα μυρμήγκια να ανεβαίνουν στον κορμό και τους νέους βλαστούς εντελώς προσβεβλημένους. Και το χειρότερο δεν είναι η προσβολή, το χειρότερο είναι να σκέφτεσαι. Και τώρα, τι να του ρίξω. Αν σου έχει συμβεί, μείνε μαζί μου, γιατί σήμερα θα σου δείξω μια φυσική λύση που πραγματικά λειτουργεί. Επιπλέον, αυτό δεν είναι θεωρία ούτε κάτι που βρήκα στο διαδίκτυο. Αυτό είναι ένα παρασκεύασμα που προέρχεται από ανθρώπους της υπαίθρου με πάνω από 60 χρόνια εμπειρίας, από άτομα που έχουν αφιερώσει όλη τους τη ζωή στη γη και συνεχίζουν να χρησιμοποιούν ό,τι πραγματικά αποδίδει. Και επιπλέον είναι πανεύκολο. Το πρώτο που κάνουμε είναι να μαζέψουμε μια χούφτα τσουκνίδα, όποια έχουμε πρόχειρη. Τη ψιλοκόβουμε σε μικρά κομμάτια χωρίς να δυσκολευόμαστε, απλώς τόσο όσο χρειάζεται για να απελευθερώσει καλά όλες τις ιδιότητές της. Στη συνέχεια παίρνουμε 1 ή 2 φύλλα αλόης βέρα ανάλογα με το μέγεθος. Τα κόβουμε επίσης σε μικρά κομμάτια, όχι πολύ μεγάλα, ώστε να απελευθερώσουν καλά την αλοΐνη, που είναι ένα από τα βασικά στοιχεία αυτού του παρασκευάσματος. Όταν έχουμε έτοιμη την τσουκνίδα και την αλόη, τα ρίχνουμε όλα σε έναν κουβά ή σε μια λεκάνη και προσθέτουμε 10 λίτρα νερό. Αν το νερό είναι χωρίς χλώριο, ακόμα καλύτερα, γιατί έτσι το παρασκεύασμα είναι πιο αποτελεσματικό. Τώρα δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα άλλο, δεν χρειάζεται να βράσουμε, ούτε να το αφήσουμε να ζυμωθεί για μέρες. Απλά το αφήνουμε να σταθεί για περίπου 12 ώρες. Αφού περάσει αυτό το διάστημα, θα δεις ότι το υγρό αλλάζει χρώμα. Πολλές φορές παίρνει μια κοκκινοπή απόχρωση, αυτό είναι καλό σημάδι. Εκεί είναι που η τσουκνίδα και η αλοΐνη της αλόης αρχίζουν να κάνουν τη δουλειά τους. Μετά από αυτές τις 12 ώρες, σουρώνουμε καλά το υγρό και αφαιρούμε όλα τα υπολείμματα των φυτών. Και αυτό που έχουμε τώρα είναι το συμπίκνωμα. Και εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσουμε κάτι πολύ σημαντικό. Αυτό δεν εφαρμόζεται όπως είναι. Πριν το χρησιμοποιήσουμε, πρέπει πάντα να το αραιώνουμε. Η αναλογία είναι πολύ απλή. 1 μέρος συμπικνώματος για 10 μέρη νερού. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν χρησιμοποιήσουμε 1 λίτρο από αυτό το συμπίκνωμα, το αναμειγνύουμε με 10 λίτρα νερού και αυτό είναι το σωστό μείγμα που θα εφαρμόσουμε στα οποροφόρα δέντρα. Με αυτόν τον τρόπο είναι αποτελεσματικό. Δεν βλάπτει το φυτό και πετυχαίνουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Η στιγμή της εφαρμογής είναι σημαντική. Ιδανικά, πρέπει να το κάνουμε νωρίς το πρωί ή αργά το απόγευμα, όταν ο ήλιος δεν είναι πια δυνατός. Ψεκάζουμε καλά τα φύλλα και τα κλαδιά, δίνοντας ιδιαίτερη προσοχή στην κάτω πλευρά των φύλλων, όπου συνήθως κρύβονται οι αφίδες, οι κάμπιες και άλλα έντομα. Αυτό το παρασκεύασμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί με 2 τρόπους. Ως προληπτικό μέτρο, το εφαρμόζω κάθε 7 με 10 ημέρες και έτσι διατηρώ τα οποροφόρα δέντρα δυνατά και προστατευμένα. Και όταν υπάρχει ήδη προσβολή, το εφαρμόζω επίσης, αλλά κάθε 5 ημέρες μέχρι να εξαφανιστεί το πρόβλημα. Ένα από τα μεγάλα πλεονεκτήματα αυτού του παρασκευάσματος είναι ότι δεν δρά μόνο ως φυσικό εντομοκτόνο, αλλά βελτιώνει και την ανοσία του φυτού. Το φυτό δυναμώνει, στρεσάρεται λιγότερο και γίνεται πολύ πιο ανθεκτικό. Γι' αυτό λειτουργεί τόσο καλά στα οποροφόρα, αλλά και στα καλοπιστικά φυτά και γενικά στον λαχανόκηπο. Δεν πρόκειται μόνο για την εξάλειψη των εντόμων, αλλά για το να βοηθήσουμε το φυτό να αμυνθεί μόνο του, όπως γινόταν πάντα. Αυτό είναι που χρησιμοποιώ εγώ εδώ και πολλά χρόνια. Και αν θέλεις να με βοηθήσεις όπως σε βοηθάω κι εγώ μοιράζοντας αυτό το μυστικό, άφησέ μου ένα like, μοιράσου το αν μπορείς και κάνε εγγραφή στο κανάλι, γιατί έτσι φροντίζουμε να μην χαθεί ποτέ αυτή η γνώση και να την έχουμε πάντα στη διάθεσή μας όταν τη χρειαστούμε. Σε ευχαριστώ πολύ που παρακολούθησες το βίντεο και τα λέμε στο επόμενο.